Μπράβο. Να λειτουργεί το μυαλό. Μπράβο! Φίλιππα, έλα! Εδώ! Κρυώνει αυτό, δεν μπορεί να παίξουν. Ρε, έτσι είναι το air condition, ρε. Έχουν συνηθίσει από το κλειστό. Μπράβο ρε ομάδα! Πατήσου ρε! Αυτός είναι bodybuilder. Ναι, πατήσου είναι, πατήσου. Μπράβο Φίλιππα! Φύγε! Μπράβο Φίλιππα! Καλά πάει το σημείο, καλά πάει. Έλα προς την Φάουλ κάνει το 4! Μπράβο. Παίξε. Μέσα! Δεν πειράζει, πάμε! Το 10, το 13! Τα ταμπλό που σου καρφώσει. Έλα ρε! Άστο ρε! Ωραίες παρουσίες. κάτι, δείξε το replay πάλι. Δείξε μας και εμένα. Δείξε το replay ρε. Μετά θα τον πάρει ο Μαράκης που ξέρει. Μαρόγας πάλι. Ο Μαρόγας είναι το βράδυ με την κραβάτα. Όπο να κρύο. Πρόεδρε. Μετά θα πάνε στο Τα χέρια ρε φερί! Τα άλλα θα πάνε μετά στο καλάθι σου. Κοίτα συμπέκτης στο σκορ. Μπράβο Φίλιππα! Μπράβο! Εκεί να καταδείξεις. Θα πήγα να αλλάζω σκορ. Μπράβο ρε Φανόρη. Τον τραβάει, χέρια παίζει! Δεν κατάβγαλε. Μπουμ! Μέσα ρε. Δεν πειράζει, έλα! Δεν πειράζει Γιάννη. Πω ρε μαλάκα όλο πίσω μένω. Σκριν, μιλάτε! Δεν πειράζει, τέλειο, καλό ήτανε! Μιλάτε, μπράβο. Ναι. Με το υπερβολικό σκορ το 5-3. Μιλάτε σαν σκριν! Βουβάκι θα πάρεις όλο το παιχνίδι σου, σοβαρά. Άμα πιάσει το χέρι. Δεν μέτράει. Να βάζουν τα χέρια άσχετα, να βάζουν τα χέρια. Τα χέρια. Τι βαρούχας, έχουμε ρετσίνα. 5. Φάουλ. Στο 15 εδώ, στο 15. Έδωσε στο 15 και στο 4. Από ένα φάουλ. Ωραίο αυτό. Ρε coach, πες το για να ηρεμήσει να... Εκεί είχε κάνει φάουλ. Παιδιά, ρε παιδιά. Πάμε, έλα. Βοήθα τον. Έλα γρήγορα, παίρνα γρήγορα, γιατί είναι... Έλα ρε. Μπράβο ρε Νόκη! Μαλάκα αυτή είναι θαυμασμένη, αυτό κάνει υποθερμία εδώ πέρα. Μιλάτε σαν σκριν κάτω! Πάρε, μπράβο! Φίλιππα, φύγε Φίλιππα! Σομαλία! Πάμε Φίλιππα! Πρόσεχε, δεν πειράζει. Πάμε, δεν πειράζει! Δεν βρίζεται όμως, Γιαννάκης και δεν είναι ωραίο αυτό. Υπάρχει Γιάννης προκοπής. Βάλτε το σαράντι! Έλα Γιαννάκη πάτον! Τα σκριν, μιλάτε! Βήματα ρε φερί! Φύγε Γιαννάκη, Δεν πειράζει, έλα γίνα, δεν πειράζει! Τι έδωσε? Με το που του σηκώθηκε πρέπει να την πιάσει θα σταματήσει. Και να κάνει τρίπλα είναι... Άγκυρο πήδημα, εντάξει. Μαράκι, από σένα περιμένω. Ωραίο ήταν. Πες μου είσαι άτριχος. Άμα δεν την έχεις την αριστερή. Μπράβο, φάουλ. Εν τω μεταξύ ο Φίλιππας νόμιζε ότι είναι βήματα. Έλα Φίλιππα και Ηλία. Μπράβο ρε Φίλιππα! Πάμε!
Όλα τα τέτοια, στο γήπεδο. Άντε παρήγγειλε τα κόνια. Αναρωτάς. Θες 3 βολές. Μπράβο Φίλιππα. Ρεφερή, μπαίνει και στο γήπεδο, μπαίνει και στο γήπεδο. Για μπόλατσε. Έχει φάουλ ρε μεγάλε. Πάω να τον ευγάλω όπως καρότσι τον ευγάζουμε. Το 10. Έλα, λέω, δεν κάνεις σύνολα. Δεν υπάρχουν αυτά. Rebound! Μπράβο! Τα χέρια ρε, με τα χέρια τον τσεκάρει. Στο 6-9 έχουν όλοι βολές. Παιδιά φάγατε ψυχάλες. Σήκω! Ρε Χάρη, κάτω ρε Χάρη. Πίσω! Πίσω ρε! Ζώνη. Μιλάτε στη ζώνη, μιλάμε. Πρόσεξε Στέλιο, πρόσεξε Χάρη. Ναι, να χάσω που ζητάμε ρε μαλάκα. Έλα, δεν πειράζει, πάμε! Καπού. Πού είναι το φτερό ρε. Δύο, καραπάτησε. Έλα, Γιάννη, περίμενε Γιάννη. Μπράβο Στέλιο, μπράβο Στέλιο. Στέλιο 2 βολές. Μπράβο Χάρη. Το φτερό παίζει και την 3-2. Μίλα εσύ. Πάντε βγάλε δελτίο, σε βλέπω, είσαι έτοιμος. Δεν πειράζει Στέλιο. Έλα, χαλάρωσε Στέλιο. Ανάσα. Μπράβο ρε. Δεν πειράζει, πάμε. Πάμε πίσω. 4! 4 κόβει. Έλα, μόνο πού είναι επιστροφή. Αυτό. Γιάννη, μίλα ρε μαλάκα. Το Γιάννη, Φίλιππα. Κάτω, Ζοχάρη. Βήματα. Είμαστε κι εμείς, αλλά είναι κι αυτοί. Εντάξει, πέρασε στο τζιμ, δεν έσαι να κάνει καρφάνι. Ναι, αλλά με αυτό το κρύο πρέπει να κερδίσουμε. Τον έχεις, παίρνα μέχρι το καλάθι. Λόγω κρύου. Ακριβώς. Μπράβο. Το κρατάει, έλα. Μπράβο Χάρη, μπράβο Φίλιππα, έλα. Είχε κάνει ήδη 3 φάουλ. Καλά, σου θα πεις μετά εσύ. Πάμε, Φίλιππα. Θοδωρή. Εύκολο είναι. Δεν πειράζει. Πάμε. Έχουμε κάτι άλλη μία στις 4. Δεν πειράζει, πάμε. Έλα ρε. Ήταν ωραία η φάση ρε. Αποκλείεται να έχει κάνει τα παχτά. Δεν μπορώ επειδή σου Μαράκι, εγώ θα το δείξω το να βίντεο. το δείξω βίντεο το βράδυ. Κάτσε να σε δει κιόλας. Τι έχει κάνει. Το λέω εγώ, δεν έχει δείξει ούτε 5 πόντους. Έλα το παλικάρι. Κάνε μέσα ρε που στην Πάρτονα πάνω να μου το γελίο. Μπράβο ρε Χάρη! Πάμε! Μπράβο Χάρη, μπράβο Νότι. Το 10. Το φτερό. Έλα ρε ρέφερι. Το 10 με χέρια παίζει συνέχεια. Άσε, τι πήρες αυτός, θα μαντός και Να ξέρεις και πιο νωρίς Διονύση να τον ακούσεις. 10 λεπτά πρωτοαρχής, από το ζέσταμα έχει ξεκινήσει. ο άλλος είναι γιατί δεν βλέπετε το δίσκο. Εντάξει, έξω είναι! Έχεις τάκλι και τριπότα όλα. Είμαι τέλειος παίκτης για την κατηγορία. Έξω ρε! Έξω! Μπράβο Νότι! Και λίγο μαλλί, Μπράβο! Δεν πειράζει. Γιατί? Θα πάνε να φάτε. Άστον Φίλιππα, άστον τον. Δεν πειράζει!
ψηλά. Πετυχέ. Υπάρχει ένα ωραίο.